Τα έμαθες τα νέα. Ποια νέα, Μιμή? Για την τροπολογία της ειδικής αγωγής. Τα έμαθα, Μιμή. Φρου, μούτρα είναι αυτά, δεν χαίρεσαι? Μιμή, τι λες? Υποβαθμίζεται το βασικό μας πτυχίο. Καλά. Τίποτα δεν έχεις καταλάβει εσύ. Για ποιο πράγμα μιλάς, Μιμή? Ρε χαζί. Είναι πολύ απλό. Εφόσον οι μεταπτυχιακοί θα μας περνάνε λόγω του μεταπτυχιακού, θα κάνουμε κι εμείς ένα μεταπτυχιακό στα παιδαγωγικά και θα τους περάσουμε στο δικό τους πίνακα. Μαγιά, ίσα βάργα, ίσα πάνια. Μα, Μιμή, δεν καταλαβαίνω. Αυτό δεν υπάρχει πουθενά στην τροπολογία. Ρε φουφρου, γιατί να υπάρχει, αφού εννοείται. Ζούμε στη χώρα της δημοκρατίας και της ισότητας. Αφού ισχύει από τη μία πλευρά, θα ισχύει και από την άλλη. Είναι απλή λογική. Ναι. Λογικό μου ακούγεται. Όμως έτσι ο βασικός στήλος σπουδών δεν έχει καμία αξία. Όχι, γιατί σου λέω τόση ώρα. Μα εμείς έχουμε δώσει πανελλαδικές. Έχουμε σπουδάσει 4 χρόνια. Έχουμε κάνει πρακτικές. Έχουμε ήδη μόρια. Πώς γίνεται να μας περάσει κάποιος στον δικό μας κλάδο? Έτσι, δεν αχρηστεύεται τελείως το πτυχίο. Όχι, φρου, ποιο πτυχίο και πρασινάλογα. Αυτά ξέχασέ τα. Μόνο τα μεταπτυχιακά μετράνε. Τι θες να πεις δηλαδή, Μιμή? Ας πούμε, εκτός από ειδική παιδαγωγός, τι άλλο θα ήθελες να γίνεις? Θα μου άρεσε να είμαι ψυχολόγος. Τέλεια, θα κάνεις μεταπτυχιακό στη ψυχολογία και θα είσαι ανώτερη αναπληρωτή ψυχολόγου. Τι λες, Μιμή, τόσο απλά? Τόσο απλά. Και το καλύτερο, δεν σου το είπα ακόμη. Μπορείς να μεταφέρεις τα μόρια σου σε όποιο πίνακα σου κάνει κέφι. Δηλαδή? Παίρνεις ένα μεταπτυχιακό στα παιδαγωγικά, μεταφέρεις τα μόρια στον πίνακα τους και περνάς στους δασκάλους γενικής. Αν μετά γίνουν διορισμοί στην ειδική αγωγή, παίρνεις τα μόρια σου και τα πας σε εκείνο τον πίνακα. Μα, Μιμή, αυτό που λες είναι τρελό. Είναι 2 διαφορετικοί κλάδοι. Γι' αυτό το λόγο έχουν και διαφορετικούς τίτλους σπουδών. Ωραία, φρου, μας το λέει εκπαιδευτική, τι σημασία έχει? Δηλαδή, τι μου λες? Ότι ένας μαθηματικός μπορεί να πάρει ένα μεταπτυχιακό στη φυσική, για παράδειγμα, και να περάσει το φυσικό, ο οποίος έχει το βασικό πτυχίο? Αυτό ακριβώς σου λέω και μην τα πολύ αναλύεις τα πράγματα. Ναι, όμως έτσι το βασικό πτυχίο δεν παίζει κανένα ρόλο και όλοι υποχρεωτικά πρέπει να έχουν μεταπτυχιακό. Αυτό δεν είναι καλό. Σκάσε ρε, στην Ελλάδα ζεις, εκμεταλλέψου το. Δηλαδή, μπορώ να πάρω 2-3 μεταπτυχιακά σε παιδαγωγικά και ψυχολογία και όπου αλλού σκεφτώ και να είμαι ανώτερη του βασικού τίτλου σπουδών? Φρου. Μα αυτό είναι τέλειο! Τι θέλεις να γίνεις? Δεν ξέρω, έχω τόσες πολλές επιλογές. Μπες στο αμάξι, φύγαμε για Βουλγαρία. Ή μήπως Ιταλία? Ό,τι είναι εξ αποστάσεως. Κάτσε να φωνάξω και το Ρίρι που βαρέθηκε τόσα χρόνια μαθηματικός και σκέφτεται να το γυρίσει σε βιολόγο. Ρίρι! Και ποιος θα είναι μαθηματικός? Ας πούμε το γυμναστή να γίνει, δεν βαριέσαι, όλοι εκπαιδευτικοί είμαστε. Φύγαμε!